προς Φιλιππεσίους. Παύλος και Τιμόθεος, δούλιου Χριστού Ιησού, πάσιν τους Αγίους εν Χριστώ Ιησού, τους ούσιν εν Φιλίππους, συν επισκόπους και διακόνους. Χάρις ημίν και ειρήνη από Θεού, Πατρός ημών, και Κυρίου Ιησού Χριστού. Ευχαριστώ το Θεό μου επί πάσε τιμνία ημών, πάντοτε εν πάσε δεέση μου υπέρ πάντων ημών, μετά χαράς την δεέσιν ποιούμενος, επί τε κοινωνία ημών, εις το Ευαγγέλιον από τες πρώτες ημέρας, άχρη του νυν. Πεποιθώς αυτό τούτο, ότι ο εναρξάμενος εν ημίν έργων αγαθών, επιτελέσει άχρη ημέρας Χριστού Ιησού.